Εργαζόμενοι και απολυμμένοι από τα κλωστήρια Λαναρά, τη Siemens και τη Viamil προσπαθούν να σπάσουν τον αστυνομικό κλειό και να προχωρήσουν προς το χώρο της παρέλασης στη Θεσσαλονίκη. Οι αστυνομικοί τους αποθούν. Οι διαδηλωτές καταφέρνουν να σπάσουν το κλειό και κατευθύνονται στο ξενοδοχείο όπου καταλύει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας για να επιδώσουν ψήφισμα διαμαρτυρίας. Εμείς λέμε ένα μεγάλο όχι στην απαξίωση της Μακεδονίας και της Θράκης, ένα μεγάλο όχι στο κλείσιμο των εργοστασίων της Ενωμένης Κλωστοϊφαντουργίας με επαναλειτουργία των εργοστασίων. 30 χρόνια δουλεύω, στην τελευταία πενταετία είμαι οργή και τίποτα άλλο. Λίγο νωρίτερα τα προβλήματα των εργαζομένων άκουσε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, Γιώργος Παπανδρέου. Οι συγκεντρώσεις των εργαζομένων επισκίασαν και την παρέλαση στην Κομοτηνή, όπου εκατοντάδες απολυμμένοι του Λαναρά έκαναν πορεία και φώναξαν συνθήματα. Κάνουμε παρέλαση για το όχι του Υπουργείου Οικονομικών για τη χρηματοδότηση της κλωστοϊφαντουργίας. Στον πύργο, πυρόπληκτοι και μέλη του ΠΑΜΕ ήρθαν αντιμέτωποι με τις αστυνομικές δυνάμεις όταν επιχείρησαν να κάνουν πορεία στο χώρο της παρέλασης. Δεν έχουμε πάρει τίποτα. Δεν μπορούμε να ζήσουμε στο χωριό. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Πού να πάμε? Πάμε εργάτες. Στην Πάτρα, όπου βρισκόταν και ο Υφυπουργός Ανάπτυξης, ακτιβιστές την ώρα της παρέλασης φώναζαν συνθήματα κατά της ακρίβειας, ενώ ανήρτησαν και πανό. Αποστολή δικιά μας δεν είναι να σχολιάζουμε τι λένε οι συμπολίτες μας. Αποστολή δικιά μας είναι να αγωνιστούμε για ό,τι καλύτερο, για καλύτερες συνθήκες στην αγορά. Μέλη της οργάνωσης Επιτροπές ενάντια στην ακρίβεια παρενέβησαν στις μαθητικές παρελάσεις και στην Αττική. Στη Νίκαια έκαναν πορεία και μοίρασαν φυλάδια. Σήμερα είναι ακριβή ζωή, οι μικρές συντάξεις δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα με αυτή τη σύνταξη. Στου Ζωγράφου εμποδίστηκαν από την αστυνομία να προχωρήσουν, ενώ ανάλογες κινητοποιήσεις έγιναν και σε άλλες περιοχές της Αθήνας. Αυτή η κατάσταση δεν πάει άλλο. Κερδίζουν οι λίγοι για να γινόμαστε εμείς όλο και πιο φτωχοί. Όλοι μαζί μπορούμε να βάλουμε ένα φρένο ενάντια στην ακρίβεια. Όχι στην ακρίβεια, την κρίση να πληρώσουν αυτοί που την έχουν δημιουργήσει και όχι ο λαός. Νομίζω ότι πρέπει να γίνουν αυξήσεις στους μισθούς, να πέσουν οι τιμές και την κρίση να την πληρώσουν οι τράπεζες και οι χρηματιστές.